Κύριε Δήμαρχε, κύριε Επάρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, αγαπητοί Πρόεδροι, αγαπητό Προεδρείο, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής, θέλω να ευχαριστήσω το σεβασμιότατό μας και όλο το ιερατικό κόσμο, αλλά και τον γραμματέα κύριο Χρυσούλη Γιώργο, για την παραχώρηση του Συνεδριακού Κέντρου του Πατριαρχείου. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου για τη συμμετοχή τους στην πραγματοποίηση της ημερίδας, καθώς και τους ομιλητές. Ένα μεγάλο αναπόσπαστο κομμάτι του λεριακού πληθυσμού αποτελούν οι απόδημοι λεργοί, εντός και εκτός Ελλάδος. Ανέκαθεν έπαιξαν και εξακολουθούν να παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο σε οικονομικό, κοινωνικό, εκπαιδευτικό επίπεδο, πολύ πριν την πολυπόθητη ενσωμάτωση του νησιού μας με την μητέρα πατρίδα. Κλασικό παράδειγμα, η λεριακή παροικία της Αιγύπτου, με την τόσο ευεργετική παρουσία της εκείνη τη μαύρη περίοδο, που στήριξε τον ελληνικό πληθυσμό του νησιού, τόσο με εκπαιδευτικές υποδομές, όσο και με μεγάλα έργα πνοής για τη Λέρο. Αν ξεκινήσω τη λεπτομερή μου αναφορά, θα ξεφύγω από το σημερινό μας θέμα, αλλά όσοι από εσάς θέλετε να θυμηθείτε ή να μάθετε λεπτομέρειες για την προσφορά των λεριών της Αιγύπτου, δεν έχετε παρά να διαβάσετε το βιβλίο του Γιώργου του Χρυσούλη, Εφορία Σχολών Λέρου 1889-2012. Ως γνωστόν, οι όπουργοι λεργοί διατήρησαν την ελληνικότητά τους χάρη στη γλώσσα, την παιδεία, τη θρησκεία και πάνω απ' όλα την άσβεστη αγάπη τους για τη Λέρο και το όνειρό τους που τους έδινε δύναμη πως κάποια μέρα θα ανοίξουν πανιά για να ξαναδούν τις Λέρο στα βουνά. Γιατί, όπως λέει και ο σοφός λαός, 1000 ξενιτιές δεν κάνουν μια πατρίδα. Τώρα, λόγω των πρωτόχρονων καταστάσεων που βιώνουμε, αλλά και της προσωπικής βούλησης του Δημάρχου μας κυρίου Μιχάλη Κολιά, αλλά και σύσσωμης της Δημοτικής Αρχής, μετά από πολλές συζητήσεις, αποφασίσαμε να πραγματοποιήσουμε τη σημερινή ημερίδα, προκειμένου να συσφίξουμε τους δεσμούς των απανταχού αποδήμων συμπατριωτών μας με την ιδιαίτερη πατρίδα τους, αλλά και τη διατήρηση του ελληνικού και ιδιαίτερα του λέρικου στοιχείου στις νεότερες γενιές του εξωτερικού. Προτείνω λοιπόν και παρακαλώ να καταγραφεί από το Προεδρείο η δημιουργία τράπεζας ηλεκτρονικών δεδομένων όλων των μελών, όλων των συλλόγων, για την καλύτερη επαφή με το Γραφείο Αποδήμων του Δήμου μας. Ο Δήμαρχος και η Οργανωτική Επιτροπή έχουμε θέσει μια πρόκληση: να δημιουργηθεί ένα δίκτυο συνεργασίας μεταξύ των συλλόγων τέτοιας μορφής, ώστε να υπάρξει συνεχή υποστήριξη συμβουλευτικού χαρακτήρα για να μπορέσει να βοηθηθεί η τοπική επιχειρηματικότητα σε όλους τους τομείς. Είτε μιλάμε για παραδοσιακά προϊόντα του νησιού, που δυστυχώς δεν περνάνε τα σύνορα της χώρας, είτε για βελτίωση των υπηρεσιών του τριτογενή τομέα, που τόσο πολύ ανάγκη έχουν όλοι οι επαγγελματίες του νησιού να εξυγχρονίσουν και να δούμε ποιες αλλαγές θα τους βοηθήσουν για την καλυτέρευση των παρεχόμενων υπηρεσιών τους. Επίσης, να δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα πολιτιστικών ανταλλαγών με την ονομασία Λέρος 2020 μακροπρόθεσμα. Το πρόγραμμα θα απευθύνεται σε Έλληνες και ξένους δημιουργούς όλων των καλλιτεχνικών πεδίων, οι οποίοι θα επιλεχθούν από τους συλλόγους μας και από τα τμήματα πολιτιστικών ανταλλαγών των πρεσβειών της Αυστραλίας και της Αμερικής κυρίως, και θα επιθυμούν να αναπτύξουν ένα έργο διεξάγοντας στη Λέρο σε περίοδο 4 εβδομάδων συνεχόμενα. Κλείνοντας, πιστεύω πως μόνο με την ανάπτυξη της δύναμης της συνεργασίας, η Λέρος, και που όλοι αγαπάμε, θα καταφέρει να αποκτήσει την απαραίτητη δύναμη για να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις του 21ου αιώνα και να εκπροσωπήσει επιτυχώς τις αξίες της. Ευχαριστώ. Να προχωρήσουμε στους χαιρετισμούς. Κύριε Μητροπολίτα. Νομίζω μια προσευχή χρειάζεται πρώτα, έτσι. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, σταθός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν τιμή.
καθάρισου μας από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτες ψυχάς ημών. Καθίστε παρακαλώ. Ο κύριος Κωνσταντινίδης έδωσε την εικόνα εκείνη, συγκεντρώσεω σήμερα σε αυτόν τον χώρο και είπε μια ωραία λέξη, σύσφυξη στο σχέσεων. Αυτό είναι. Θα πω και εγώ μαζί με τη σύσφυξη των σχέσεων συν αλληλεγγύη. Και οι δύο αυτές οι λέξεις είναι σήμερα σύγχρονες. Σε μια εποχή που ζούμε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Έπαρχε, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου, Πρόεδρε των αποδήμων αδελφών μας, αγαπητοί μου αδελφοί. Είναι, λέγω, αυτές οι σχέσεις σήμερα πράγματι πρόσφατες, γιατί περνάμε μια δύσκολη καμπή της ελληνικής ιστορίας γενικά. Λέγουμε για μια κρίση οικονομική, τοπική. Δεν είναι τοπική, δεν είναι ελληνική, είναι παγκόσμια, εσείς το ξέρετε που ζείτε και έξω στο εξωτερικό. Γι' αυτό λοιπόν αυτές οι σχέσεις και η σύμπνοια, η σύσφυξη και η αλληλεγγύη χρειάζεται σήμερα. Και χαίρομαι που στο νησί μας εδώ σήμερα γίνεται αυτή η συσπήρωση, αυτή η μερίδα των αποδήμων αδελφών μας, για να αλλάξουμε σκέψεις και εμείς που ζούμε σε αυτό το νησί και εσείς που ζείτε έξω από το νησί. Και τελειώνοντας θα πω ότι αυτή η εικόνα που έχει το πρόγραμμα πραγματικά είναι συγκεκριτική. Έχει τα περιστέρια, δηλαδή έχει γυλόνια. Έρχονται το Μάρτι και φεύγουν τον Οκτώβριο. Όμως φτιάχνουν φωλιές, τις οποίες τις φτιάχνουν τόσο ωραία, τόσο γερά και τις περιποιούνται πάρα πολύ καλά για να τις δούμε στον επόμενο χρόνο. Γι' αυτό λοιπόν και εσείς αδελφοί μου απόδημοι να σκέφτεστε πάνω το νησάκι μας. Σας έχουμε ανάγκη. Σας έχουμε ανάγκη να έρχεστε στο νησί μας. Διότι όπως είπατε προηγουμένως, ξέρετε, τα σπίτια μας εδώ πολλά πουλούνται σε ξένους. Σε Γερμανούς, σε Γάλλους, σε Φιλανδούς και ούτω καθεξής. Ξέρετε, αύριο θα έρθει ο νόμος της Φιλανδίας εδώ στην Λέρο και τότε αλλήμωνό μας. Τι θα γίνουμε εμείς εδώ πέρα. Γι' αυτό πρέπει τα σπιτάκια σας να τα διατηρείτε. Έτσι ωραία, να άρχιστε 10 μέρες το χρόνο, αυτό θέλουμε εμείς, να τα επισκέπτεστε, το νησί μας να επισκέπτεστε, να θαυμάζετε αυτό το ωραίο νησί που δεν υπάρχει σε άλλο μέρος του κόσμου. Το είπε προηγουμένως ο κύριος Προεδρήμαρχος, ότι όντως το νησάκι μας είναι ωραίο. Όντως είναι ωραίο, αλλά θέλει και εσάς να έρχεστε τακτικά, να το επισκέπτεστε, και στέλνετε και τα παιδιά σας ιδίως, γιατί αυτά θα πάρουν τα νάματα εκείνα, τα ήθη και τα έθιμα εκείνα του νησιού αυτού που είναι ευλογημένο και είναι ξαπλισμένο σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Δήμαρχε για τον χρόνο που μου δώσατε και εύχομαι ευόδοση στην εργασία σας. Ευχαριστούμε τη συμβασμενότητά μας. Κύριε Δήμαρχε, έχετε τον λόγο. Σεβασμιότατε, κύριε Έπαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι τέος Δήμαρχοι, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Πρόεδροι, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στο πρώτο συνέδριο προς τιμήν των αποδήμων. Εύχομαι σε όλους καλή Παναγία και καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον σεβασμιότατό μας για την παραχώρηση του συνεδριακού κέντρου του πανέμορφου αυτού χώρου. Σας ευχαριστούμε, σεβασμιότατα. Την Περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου για τη συνδιοργάνωση, την Οργανωτική Επιτροπή, τους ομιλητές, τους Προέδρους και τα Διοικητικά Συμβούλια των Συλλόγων για την πολύτιμη βοήθειά σας για να πραγματοποιηθεί αυτή η ημερίδα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς και όλες που μας τιμούν με την παρουσία τους και παρευρίσκονται σήμερα στη συνάντηση αυτή, που έχει σαν στόχο την ανάπτυξη της Λέρου μας. Η Δημοτική Αρχή και εγώ προσωπικά από την πρώτη μέρα της ανάληψης των καθηκόντων της θεωρεί σκόπιμη και επικοδομητική την τόνωση των ισχυρών δεσμών
και τη συνεργασία με όλους τους λεριούς και τις λεριές που κατοικούν και δραστηριοποιούνται εκτός Λέρου. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι την πρόθεση υποψηφιότητάς μου για δήμαρχος την ανακοίνωσα για πρώτη φορά στην Αυστραλία, σε ταξίδι με τους παλέμαχους σε εκδήλωση των εκεί αποδήμων Λερίων. Αναγνωρίζοντας το τεράστιο δυναμικό των Λεριών και επιθυμώντας τη δημιουργική εμπλοκή και τη δραστηριοποίησή τους και πάντα με γνώμονα την ανάπτυξη και πρόοδο των σχέσεων με την ιδιαίτερη πατρίδα τους, δημιουργήσαμε σε πρώτη φάση το Γραφείο Απόδημου Ελληνισμού, που υπάγεται απευθείας στο Γραφείο Δημάρχου. Επιπρόσθετα, θεσμοθετήσαμε τη βραδιά μνήμης και αγάπης, μια λέρικη βραδιά, όπου ξανασμίγουμε όλοι μαζί. Μνημονεύουμε πρόσωπα και γεγονότα, αλλά και όλες τις χαρές και τις λύπες που μας ένωσαν και μας ενώνουν. Ήρθε η ώρα τώρα, από σήμερα, με έυνασμα τη σημερινή ημερίδα, να προχωρήσουμε ένα βήμα μπροστά, να ανταλλάξουμε απόψεις και εμπειρίες και να δημιουργήσουμε από κοινού ένα καινούριο φάρο που θα φωτίσει αυτά τα σκοτεινά χρόνια της κρίσης τους συνανθρώπους μας. Οι φάροι, όπως όλοι γνωρίζουμε, δεν τρέχουν στις ακτές ψάχνοντας το καράβι ή ποιο καράβι να σώσουν. Απλά στέκονται και φωτίζουν. Αγαπητοί συμπατριώτες μου, σκοπός μας μέσω αυτής της ημερίδας αποτελεί να γνωρίσουμε, να αναλογιστούμε και να αποκομίσουμε ιδέες και προτάσεις από τις πλούσιες εμπειρίες αυτών που ζουν και δραστηριοποιούνται σε ένα ευρύτερο κοινωνικό και επιχειρηματικό περιβάλλον. Ιδέες και προτάσεις οι οποίες θα βοηθήσουν και θα σηματοδοτήσουν τη μετάβαση στην οικονομική ανάπτυξη και την κοινωνική και πολιτιστική πρόοδο του νησιού μας. Με κεντρικό μας σύνθημα «Όλοι βοηθάμε τον τόπο μας». Αλληλεγγύη, όπως είπε και ο Σεβασμιότατος. Έτσι, εστιάζοντας στις αδυναμίες μας, αλλά και στην ανάγκη ανάπτυξης ενός πιο επικοδομητικού τρόπου σκέψης και δράσης, επιχειρούμε να δεσμεύσουμε τους λεριούς και τις λεριές που είναι διάσπαρτοι σε ολόκληρη την Οικουμένη, στοχεύοντας την ανάγκη να βοηθηθεί παντιοτρόπος και ποικιλοτρόπος η Λέρος μας. Θεωρώ ότι η διατήρηση των δεσμών των απανταχού αποδήμων, η δημιουργική και συνεχής ανατροφοδότηση των σχέσεων και η συνδιαλλαγή με τις τοπικές κοινωνίες, δηλαδή την ιδιαίτερη πατρίδα, αποτελούν σημαντικότατα ζητήματα. Όλα τα παραπάνω συντελούν στη δημιουργία ενός άμεσου τρόπου διασύνδεσής τους με όσα συνιστούν την εθνική ταυτότητα, ειδικότερα των νεότερων γενιών. Η διασύνδεση αυτή μπορεί να μετεξελιχθεί, όπως ήδη έχει γίνει αλλού, σε επιχειρηματική συνεργασία. Στόχος μας και στόχος της δημοτικής μου ομάδος είναι να κρατήσουμε ζωντανή τη Λέρο στις καρδιές των αποδήμων μας. Σκοπός όλων μας είναι να βοηθήσουμε τη Λέρο μας. Στη δύσκολη αυτή συγκυρία, οι απόδημοι λεργοί από την χώρα διαμονής τους μπορούν να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο και χαράσσοντας κοινή πορεία με τους κατοίκους του νησιού να επηρεάσουν θετικά στην ανάπτυξη του τόπου και να σταθούν για μια ακόμη φορά στο πλευρό της Λέρου. Με τη διαμεσολάβησή τους, το νησί μας μπορεί να προσελκύσει τους απανταχού φιλέλληνες, αλλά και να προβληθεί το ελληνικό στοιχείο στο εξωτερικό. Η διατήρηση των ελληνικών και κυρίως των λέρικων πολιτισμικών στοιχείων συμβάλλει σημαντικά στην αφύπνιση και τη συγκρότηση μιας ολοκληρωμένης ταυτότητας στα παιδιά της τρίτης γενιάς αποδήμων. Για τα παιδιά μας αυτά, τους πολίτες του κόσμου, έχουμε χρέος να μεταλαμπαδεύσουμε τις αξίες του τόπου μας και θα ήταν τιμή για όλους μας να αισθάνονται τη Λέρο πατρίδα της καρδιάς τους. Για τον λόγο αυτό, θέλω να καταθέσω στο Προεδρείο την πρότασή μου για την ίδρυση τμήματος εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας και της ιστορίας της Λέρου για τα παιδιά των απόδημων Λεριών που παραθερίζουν τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο στο νησί μας, υπό την εποπτεία του Γραφείου Αποδήμων του Δήμου
και με τη συνδρομή εθελοντή εκπαιδευτικού. Πρόθεσή μου επίσης αποτελεί η αποστολή ελληνικών σχολικών βιβλίων σε συλλόγους, ώστε να λειτουργήσουν αντίστοιχα τμήματα για την εκμάθηση των ελληνικών όπου δεν υπάρχουν ελληνικά σχολεία. Επίσης, προτείνω τη δημιουργία ενός ειδικού ταμείου αλληλεγγύης, προκειμένου να ενισχυθεί το κοινωνικό έργο σχολεία ευπαθείς ομάδες του νησιού μας. Τη διαχείριση και εποπτεία του Ταμείου Αλληλεγγύης θα έχει πενταμελής επιτροπή που θα αποτελείται από 2 μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και 3 από τα Προεδρία των Συλλόγων του Εξωτερικού. Τη νομική του υπόσταση θα τη ρυθμίσουμε με το νομικό σύμβουλο του Δήμου εφόσον το εγκρίνεται. Πριν φύγουμε από εδώ, θέλω να υποσχεθούμε πως αυτό είναι μόνο η αρχή μιας συντροφικής παρέας, προκειμένου να βοηθήσουμε το νησί μας, τη Λέρο μας. Το σύνθημά μας, όλοι μαζί βοηθάμε τον τόπο μας, είναι στο χέρι όλων μας να γίνει πράξη. Όλοι μας γεννηθήκαμε από το ίδιο δέντρο. Πολλοί από εμάς αναγκαστήκαμε να ξενιδευτούμε, αλλά ποτέ δεν λησμονήσαμε τη δροσιά που δίνει η σκιά του. Ελάτε να το βοηθήσουμε, να ψηλώσουν τα κλαδιά του και να μεγαλώσουν οι ρίζες του. Φύτεψε να βρουν τα εγγόνια σου, έλεγαν και λένε οι παππούδες μας. Ελάτε να φροντίσουμε το μέλλον των παιδιών μας. Σας ευχαριστώ.